Αποφυτίσαμε! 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 Ρε, τα παντελόνια σας τα γκρίζα, νόμα τα κάνετε. Ρε, λέω να το φορώ και έξω, ρε, κολλάω ξα, όχι. Ναι, Όχι. Εντάξει, τις φούστες όμως δεν μπορείς να κάνετε, όχι. Ευχαριστούμε, Πέτρο. Μπράβο, άκυρο τον Πέτρο, σας παρακαλώ. Έχουν το αλφα, αλλά δεν το θέλω, γιατί είναι μαζί μας. Εντάξει. Να πούμε κανέναν τραγουδί, κανέναν πόσο σε θέλω, λέτε. Ρε, γίνεται να φέρουμε την προηγούμενη ορχήστρα, γίνεται. Ζηλώνω. Ζηλώνω. Τώρα αφιερωμένο, τώρα αφιερωμένο. Είδα τα μάτια σου κλαμμένα. Ρε, όσοι, ρε, ο Χρήστος να έρθει στο πιάνο και ο Φουκάρης να πιάνει κιθάρα να παίξουν και ο Αλέξης στην κιθάρα σου. Θα παίξουν ένα, μ' αρέσει να μιλώ πολλά αφιερωμένο σε πολλούς που σ' αρέσει. Κυριακή είναι αφιερωμένο, στην Κυριακή είναι αφιερωμένο. Χρήστο, πού είσαι, ρε?